άρεσε που μιλήσαμε με άλλα σχολεία και που κάναμε μια δική μας ιστορία όλοι μαζί. Θυμάσαι τα σχόλια που μιλήσαμε? Η Ρόδο, μιλήσαμε με τη Ρόδο τη Θεσσαλονίκη, Χανιά, μιλήσαμε με τις Σέρες. Μου άρεσαν τα κομμεντάτα που φτιάξαμε και μου άρεσε που ζωγραφίσαμε όλους τους ήρωες του παραμυθιού. Μ' άρεσε το πάρτι μπανάνας που βγήκαμε έξω, φάγαμε το παγωτό, παίξαμε παιχνίδια. Μου άρεσε που η Γοργόνα έδωσε το κολλιέ, το βραχιόλι και το δαχτυλίδι στο γορίλα. Μου άρεσε που είδαμε το επιστόφυλλο και μας έδειξαν το γορίλα.